Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε για λίγα λεπτά αυτό εδώ το παιχνίδι. Πάμε, μας λέει να πάμε να πατήσουμε και μας λέει να πατήσουμε εδώ. Δωρεάν τροχό. Το πετύχαμε και παίρνουμε 500. Πάμε. Πατάμε άλλη μία. Ένα. Εδώ, όχι. Πάμε άλλη μία. Σε παρακαλώ τύχη. Ναι. Του ωραία, σε πάρα πολύ. Ωραία, δεν μας είναι αυτό. Δεν θέλουμε. Μας λέει άλλα δύο. Δεν πειράζει. Και πάμε άλλο ένα τελευταίο. Παιδιά, να κάνετε εγγραφή και στο Super Gamers. Τώρα ναι. Και πρέπει να σας κλείσω, εντάξει. Όταν γυρίσω θα κάνω τα μαθήματά μου και θα έρθω. Και θα παίξουμε κι άλλο. Γεια.